Παιδιά, νομίζω βρήκαμε ένα ποτάκι στο φόρτι. Καλά το λέει, παιδιά, δείτε, κάνω κι εγώ βίντεο. Παιδιά, ένα ποτάκι χωρίς πλάκα. Παιδιά, θα σας δείξουμε λίγο, Λοιπόν, ο μπανάνος είναι ακόμα εδώ, γάμο. Κοίτα. Δείτε. Τελείωσε το ποτάκι. Βαράμε ο μπανάνος legit, κλαίει τώρα που είναι μόνος. Άντε, θα χάσει τώρα μαζί, έχει στο βίντεο. Άντε, θέλουμε να κάνουμε ένα βίντεο μισή ώρα. Και απλά δείτε το ποτάκι. Δείτε το ποτάκι, δεν κουνιέται κάτω. Βασικά κουνιέται, αλλά πώς. Μόνο μπροστά. Και πώς παίζει αυτό το πράγμα δηλαδή. Ναι, δηλαδή, τι φάση. Αυτό το πράγμα γιατί παίζει. Παιδιά, λέτε να είναι ποτάκι, λοιπόν. Δείτε εδώ, δείτε εδώ. Wait, κάνουμε λίγο revive. Πετάμε εδώ. Δείτε εδώ. Το βλέπετε αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό, χρειάζεται γιατρό. Γιατί παίζει καταρχήν αυτό το πράγμα. Και εγώ το ρώτησα πριν όταν θέλω να σας σε βίντεο. Γιατί παίζει αυτό. Πώς παίζει βασικά, όχι γιατί. Έτσι παίζει για να πεθάνει. Παιδιά, τι φάση. Σας έχει ξανατύχει αυτό. Εγώ παίζω κάτι μήνες μόνο, αλλά δεν μου έχει τύχει ξανά. Κι εγώ. Μπανάνα, θέλω να σου τύχει να παίξουμε συγκάτι με τέτοιο. Μπρο, μπαγκαρισμένη σκάλα. What the Είναι fuck. bug πάνω στο bug. Δεν μπορώ να ανέβω τώρα. Δεν γίνεται. Μπρο, μπαγκαρισμένη σκάλα. Φαγκιά μου αυτά. Τώρα απλά θέλαμε να παίξουμε λίγα rounds. Τι γίνεται. Έλα, κάνουμε λίγο revive. Η καημένη μπανάνα. Δείτε λίγο, μπαγκαρισμένη σκάλα. Bug πάνω σε bug. Bug σε bug. Άντε. Ο καημένος. Μπρο, το μποτάκι είναι ένα παιδί που ήταν ήλικα. Που στην αρχαιολογία κλαίει επειδή δεν μπορεί να παίξει, γιατί στην σχολή που έπαιζε όχι. Ήταν ένα μπουτάκι, δεν το λένε κανονικά. Δεν μου φρέντα, μου το δεχτεί να ξεχνώ. Τέλος πάντων, ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Απλά βρήκαμε μποτάκι και θέλαμε να το δείξουμε. Λέτε, όχι, κάτσε, παιδιά. Ναι. Λέτε να είναι AFK το σύνορα ένα άτομο, να μην είναι Όχι, αφού κουνιέται. Ναι, αλλά το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Ότι μπορεί να έχει μπαγκάρει ο μοχλός του και να κουνιέται ευθεία τώρα. Αυτό το βίντεο και σήμερα πήρα να σας. Γεια σας. Εγώ το κλείσα από εμένα, παιδιά. Γεια σας και τη Βαλέρια. Τέλος πάντων, bye.